Έχεις νιώσει ποτέ την καρδιά σου να χτυπά τόσο γρήγορα που να νιώθεις ότι θα εκραγεί? Έχεις αισθανθεί ποτέ να σε λούζει κρύος υδρότας και να σε κυριεύει φόβος? Τότε υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να βίωσες κρίση πανικού. Οι κρίσεις πανικού αφορούν το μεγαλύτερο κομμάτι του πληθυσμού. Έρευνες μας ενημερώνουν ότι περίπου το 80% των ανθρώπων είτε βίωσαν είτε θα βιώσουν στη ζωή τους έστω και μία φορά κρίση πανικού. Μπορεί οι κρίσεις πανικού να είναι ξαφνικές και τρομακτικές, αλλά να θυμάσαι ότι δεν χρειάζεται να το περάσεις μόνος σου ή μόνος σου αυτό. Το σημαντικό είναι να μπορείς να αναγνωρίσεις τα συμπτώματα και να μάθεις τεχνικές για να τα διαχειρίζεσαι. Βαθιές αναπνοές, σκέψεις εστιασμένες στο παρόν και αν χρειαστείς βοήθεια, εδώ είμαστε να σε υποστηρίξουμε. Γράψε μου στα σχόλια, εσύ έχεις βιώσει κρίση πανικού?